Μάλιστα. Αναστασία, θέλεις κάτι να συμπληρώσεις? Ναι. Αρχικά περαστικά στην Ελισάβετ. Ο Τζίο λέει ότι ο Μιχάλης κάνει αυτό, δεν είναι σαν το Μιχάλη, δεν είναι το ένα, δεν είναι το άλλο. Είναι πολύ χειρότερος, έχω να πω εγώ. Γιατί τουλάχιστον ο Μιχάλης, όπως είπε και ο Μάνος, από σεβασμό τα κάνει όλα. Εμείς ποτέ δεν γυρίσαμε την πλάτη όταν μας μιλάνε οι αντίπαλοι και όταν πάμε να κάνουμε συζήτηση. Ο Τζίο κάνει συνεχώς μονόλογο. Δεν ακούει κανέναν, του μιλάμε εμείς, του απαντάμε, δεν ακούει. Ούτε γυρίσαμε να πούμε δεν σε ακούω καν, δεν σε βλέπω καν, όπως έχει πει. Αυτό. Γιατί πιστεύεις ότι υπάρχει αυτή η έλλειψη σεβασμού? Τα έχει τους λόγους του, δεν με ενδιαφέρει. Απλώς είναι έλλειψη σεβασμού. Τελεία. Μιχάλη, θα ήθελα και τη δική σου τοποθέτηση. Γιώργο, να τα πάρουμε ένα-ένα. Είπε για τη Φανή, το Σταύρο και το Μάνο. Για τη Φανή απλά τη διέκοψα γιατί ξέρουμε πολύ καλά ότι υπάρχει εδώ και το mindset. Δεν είναι μόνο αγωνιστικό, δεν είναι μόνο διαβίωση, υπάρχει και reality. Έτσι. Η Φανή ήθελε να πει κάτι σωστό που του παραδέχτηκε και η Σταυρούλα και δεν ήθελε να συνεχίσει, το είπε με λάθος λόγια. Το συζητήσαμε, το εξήγησα. Νιώθω λίγο μπαμπάς εδώ πέρα. Μαζί με τον Χρήστο, είμαστε λίγο οι μπαμπάδες. Είμαστε 41, από κάτω είναι 35 και όλα είναι μικρότεροι. Ο γιος μου από εδώ, την ώρα που πετάχτηκε και του είπα να σταματήσει, είχα το λόγο εγώ. Οπότε όταν εγώ μιλάω σε σένα και με διακόπτει η απέναντι ομάδα και πετάγεται, μπαίνει σε ένα παιχνίδι που εμένα δεν μου αρέσει και στην ουσία διακόπτει εμένα. Οπότε έχει να κάνει με εμάς τους δύο και την απέναντι ομάδα. Όσο και το Μάνο, είναι έπαθλο φαγητού. Το είχαμε συζητήσει πριν το μάτς, πριν το αγώνισμα. Τα παιδιά λόγω της βροχής δεν είχαν κοιμηθεί. Εμείς Γιώργο κοιμόμαστε πάρα πολύ καλά. Εδώ ο κριτικός Κύκλοπας με τον Τίγρη έχουν κάνει μια σκεπή που δεν μπαίνει στάλα. Και δεν το είπαμε χθες, γιατί σεβαστήκαμε την ταλαιπωρία που ήταν και στο πρόσωπό τους των παιδιών, έτσι, από σεβασμό. Παρακάλεσα εγώ προσωπικά ότι δεν θέλω πανηγυρισμούς. Είναι ταυρί και καλά κάνει. Ξεχάστηκε και απλά τον έβαλε στη θέση του. Με αγκαλιά και με φιλί. Εδώ πέρα ο καθένας κάνει ό,τι γουστάρει. Απλά το κομμάτι του Survivor, εγώ θέλω η ομάδα δική μου να μείνει όσο πιο δική μου. Η ομάδα δική μας, συγγνώμη, η ομάδα δική μας να μείνει. Ναι, it's mine. I'm the boss. I'm the boss. Yes, I'm the boss.